Απολαμβάνω το ψάρεμα με κακό καιρό, αρκεί να έχω εξασφαλίσει ότι έχω ασφαλή είσοδο και κυρίως έξοδο. Η κακοκαιρία φέρνει τροφή για τα μικρόψαρα, τα οποία με τη σειρά τους είναι τροφή για τους θηρευτές. Και έτσι, κλείνοντας τον κύκλο, ερχόμαστε κι εμείς για να κυνηγήσουμε αυτούς τους θηρευτές. Ο σύγχρονος ψαροντουφεκάς καλείται να είναι μέρος της τροφικής αλυσίδας και όχι πρόβλημα αυτής. Έτσι, θα πρέπει να επιλέξουμε με σύνεση το θύραμά μας και να εξασφαλίσουμε ότι είναι στο μέγεθος που πρέπει. Η κακοκαιρία, εκτός από ψάρια, φέρνει και πολλά σκουπίδια στην ακτή. Το θέαμα δυστυχώς είναι τραγικό. Ο σύγχρονος ψαροντουφεκάς καλείται να επιλέξει το θύραμά του και να πάρει αυτό που πραγματικά θέλει και όχι ό,τι βρεθεί στο διάβατο. Σε αυτό το πλάνο επιλέγω να μην ρίξω στους κέφαλους, γιατί όπως βλέπετε ανάμεσά τους υπάρχουν και δύο λίτσες. Έτσι θα επικεντρωθώ και θα προσπαθήσω να πιάσω μία από αυτές. Οι προσπάθειές μου ήταν άκαρπες, αλλά εμένα αυτό με γεμίζει και αυτή είναι η επιλογή μου. Αντίθετα σε αυτό το πλάνο, επιλέγω να πιάσω ένα κέφαλο, ένα ψάρι που είναι νόστιμο και δεν το σνοπάρω. Απλά εδώ έκλεινα το ψάρεμά μου, οπότε ήθελα να πιάσω ένα ψάρι για το οικογενειακό τραπέζι. Το γοφάρι ήρθε πάνω μου την ώρα που χαλάρωνα στην επιφάνεια και δεν πρόλαβα να ανοίξω την κάμερα για τη βολή. Η πετονιά έχει μπλέξει στα βράχια, η βολή είναι πολύ ψηλά και προσπαθώ να το πιάσω στα χέρια πριν αυτό σκιστεί και χάσω τζάμπα ένα τέτοιο ψάρι. Ευτυχώς τα κατάφερα και έτσι έπιασα ένα πολυπόθητο ψάρι, το οποίο μέχρι τώρα ποτέ δεν είχα πιάσει. Το ηθικό δίδαγμα σε αυτό το πλάνο είναι ότι στα ριχά πρέπει πάντα να είσαι έτοιμος για μια ακαριαία βολή, μιας και οι θηρευτές κινούνται ταχύτατα και εμφανίζονται από το πουθενά, ιδίως σε τέτοιες δύσκολες συνθήκες. Εδώ πέρα, το ψηλό στην επιφάνεια με προειδέασε ότι κάτι κυνηγάει. Δεν είχα δει το ψάρι και αποφασίζω να κάνω μια βουτιά. Αντικρίζω τη συναγρίδα, κινούμαι κατά πάνω της και τη βλέπω ότι φεύγει αργά προς τα πέρα. Αποφασίζω να βυθιστώ σαν φίλο με την αρνητική και έτσι να την προκαλέσω να γυρίσει. Και όντως.
Έχοντας κάνει αρκετά καρτέρια, ο μόνος θηρευτής που αντίκρισα είναι αυτό το κοπάδι με τους μικρούς λούτσους. Τα ψάρια είναι πολύ μικρά, οπότε δεν περνάει καν από το μυαλό μου να κάνω κάποια βολή, απλά απολαμβάνω το θέαμα. Έτσι, αφού εξασφάλισα με τα αλλεπάλληλα καρτέρια ότι δεν υπάρχει κάποιος θηρευτής στην περιοχή, αποφάσισα να πάω σε ένα άλλο ψάρι, το οποίο είναι και αυτό εξίσου νόστιμο. Αυτό το πλάνο μας δείχνει πως δουλεύει ο υποβρύχιος κόσμος, με όλη τη φασαρία της αλωτασοταραχής και τη χελώνα να θέλει να τραφεί, δεν έχει πάρει καν χαμπάρι ότι την έχω φτάσει σε απόσταση αναπνοής.